Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε τον τρόπο εγκατάστασης και χρήσης της μηχανής κοπής προστατευτικής μεμβράνης της εταιρείας Sonic. Πριν θέσουμε σε λειτουργία το μηχάνημα, αφαιρούμε τη βίδα ασφαλείας. Ρυθμίζουμε το μαχαίρι κοπής στο νούμερο 5 για τη σωστή κοπή φιλμ πάχους από 0,15 χιλιοστά έως 0,18 χιλιοστά. Έπειτα το τοποθετούμε στη θέση του. Ενεργοποιούμε τη μηχανή κοπής πατώντας το πλαϊνό κουμπί. Εγκατεστημένη βάση δεδομένων που ανανεώνεται συνεχώς και περιλαμβάνει περισσότερα από 5.000 μοντέλα κινητών και τάμπλετ για πάνω από 50 εταιρείες. Δυνατότητα επιλογής πολλαπλών μεγεθών κοπής σύμφωνα με την ανάγκη του πελάτη. Σε περίπτωση που το φιλμ δεν ευθυγραμμιστεί σωστά, κατεβάζουμε το μοχλό, αφαιρούμε το φιλμ και επαναφέρουμε το μοχλό στη θέση του. Εφόσον έχει σταθεροποιηθεί σωστά το φιλμ από το μηχάνημα, πατάμε το Start Cutting για να ξεκινήσει η διαδικασία κοπής του φιλμ. Στα φιλμς που είναι απαραίτητη η επιλογή μοιρών κοπής, μετά την τοποθέτησή του στο μηχάνημα, πατάμε στο κέντρο της οθόνης για να εισάγουμε τις μοίρες κοπής και ακολουθούμε την ίδια διαδικασία.